κοιτάξτε τώρα τι ωραίο look. Στιλιστικά ταιριάζουμε κιόλας στο σπρώμαυρο. Άψογος. Παύλος Κοντογιαννίδης, καλώς τον. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Δεν σε ρώτησα να σου μιλάω στον Νικό, να σου μιλάω κατευθείαν στον Νικό. Λέγε με και Στέφανε, δεν έχω πρόβλημα. Όπως θες θα σε λέω. Καλώς ήρθες. Παύλος. Ανάζης Νάνση. Καλώς ήρθες, καλώς ήρθες. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Εγώ σε ξέρω όλη μου τη ζωή. Όλοι. Παρόλο που δεν είμαι και. Δεν θα του μιλάω πολύ, γιατί στο παρελθόν μου έκανα κάτι. Θα τον πω. Στον αέρα θα το πει. Τι έκανα. Δεν θυμάσαι που κάναμε μια εκπομπή. Πω από Παναγία μου. Σε ένα ξενοδοχείο, ποιο ήταν αυτό, και στη Συγκρού. Το οποίο μας δώσανε έναν όροφο ολόκληρο και ήταν άδειο. Ναι, βέβαια. Εγώ, εσύ και ο φωτιστής και ο κάμεραμαν. Και κουβεντιάσαμε. Και πρόσεξε να δεις, γιατί έχω πάρει απόφαση να μην κάνω playback εκπομπές. Εκεί ήταν γραμμένη. Ναι. Θα το πω τώρα. Δεν το πεις. Δεν το πω, γιατί μην το ξανακάνει. Λοιπόν, και σου λέω, με έβαλε στα μαχαίρια με το Ρίγα, τον Αλέξανδρο. Τότε πεζόταν οι Τρίχες και είχα μια παρέα φίλους από το Καπανδρίτη. Ναι. Την προηγούμενη μέρα, έρχεται ένας ροκάδες αυτό. Δηλαδή, μου λέει, έλεος ρε, περιμέναμε να σε δούμε, μόλις σε βλέπαμε έφευγες. Λέω, τι να κάνω, αφού αυτός ήταν ο Ρος. Δεν ξέρω, λέει, την τρίτη φορά που έφυγες, πετάξαμε τις μπύρες στην τηλεόραση. Και πάνω σε αυτό κάνουμε ένα λογοπαίγνιο τέτοιο κτλ. Και φάνηκαν ότι. Και λέει, δεν μπορούσα να δω, λέει, τους άλλους. Λέει, τι λέει, φωνάζανε πολύ, λέει, τσιρίζανε και τέτοια, ξέρω κι εγώ, το κλείσαμε και πήγαμε μπύρες. Και φάνηκε ότι εγώ είπα, δηλαδή εγώ έκανα αναφορά, ότι ήμουνα με την Άση και συνέβη αυτό. Ναι. Και φάνηκε ότι εγώ είπα ότι δεν παίζω. Εγώ το έκανα αυτό. Να με τιμωρήσεις. Δεν σε τιμωρώ. Ντροπή μου. Θα σε κάνω. Αν το έκανα. Δεν το θυμάμαι για να μην. Η χειρότερη τιμωρία στη σχέση. Λοιπόν, να σε κάνω φίλο. Για να είμαι ειλικρινής, είσαι σίγουρος ότι είμαι εγώ. Μαζί ήμασταν, δεν είχε έρθει. Ήσασταν σε άλλο κανάλι. Ναι, ναι. Να φέρουμε στο Sky. Κάπου στο Sky. Το 12-13. Πού να ξέρω. Όχι, μετά. Να με τιμωρήσει. Αφού τότε. Το 16 ήταν δεκτό. Σωστά, δίκαιο. Με παστίσω. Το είπε βέβαια και εσύ λίγο, αλλά κάπω το. Το είπα, ναι. Το έφτιαξα εγώ από το πρωί. Κοίταξε, εντάξει. Και χθε έδωσα μια συνέντευξη 2 ώρες. Και ο Αλέξανδρος τι θύμωσε. Θύμωσε, ναι. Έκανε ο Αλέξανδρος θυμώνει εύκολα για πολλά. Μετά τα ξαναβρίσκεται. Μετά ξαναθυμώνει. Είπε κάτι καλό. Λέει, τα λέει αυτά, λέει, γιατί είναι ένα μεγάλο ταλέντο. Δεν έγινε ποτέ μαρκίζα. Εσύ δεν έγινες μαρκίζα. Ε? Μαρκίζα, είσαι από μόνος. Παύλος Κοντογιαννίδης. Όχι, στο χιτήριο που παίζαμε μια φορά με τον Καλυβάση, μέσα στα λόγια, λέει ποιος είστε, ο Μαρκίζιος Δε Σάντα. Είναι όμως. Προτιμάς τους ανθρώπους που τα θυμώνετε, κάνετε και μετά τα βρίσκετε. Θέλω να πω ότι δεν μένουν αποθυμένα λόγια που δεν έχουν πει. Τα λες, θυμώνεις, καυγαδίζεις. Τι γιορτάζουμε. Και... Τι γιορτάζουμε σήμερα. Πρώτα Απριλιά. Τι είναι η Πρωταπριλιά. Το ψέμα που έχει βάση. Ναι, ναι. Πού έχει βάση. Σωστό. Στην αφισβήτηση. Εμείς αφισβητούμε τα πάντα. Δίκιο έχεις. Με αφισβητείς, αφισβητώ, μετά τα βρίσκουμε. Και αγαπημένοι, πάμε και πίνουμε. Και πάμε ένα βήμα πιο μπροστά. Έτσι. Λοιπόν, έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο για σένα. Oh. Τέλει, θα το παίξουμε. Θα σου άρεσε να δεις. Μέσα σε ένα βίντεο. Και όμως, ναι, κάναμε μια σύνδεση. Όχι ρε εσύ, φοβερά. Για να δούμε λοιπόν. Πού το βλέπω. Γεννημένος στη Βέρεια, παιδί προσφύγων αγροτών, θεωρεί για τον εαυτό του ότι είναι καλύτερος αγρότης από ηθοποιός. Όταν ήταν μικρός ήθελε να γίνει γιατρός, αλλά τελικά το κέρδισε το θέατρο. Είχε δημιουργήσει το δικό του fan club πριν σπουδάσει ηθοποιός, καθώς έπαιζε σε ερασιτεχνικές παραστάσεις. Τελικά σπούδασε θέατρο στη Θεσσαλονίκη και συνεργάστηκε με τη Ρούλα Πατεράκη και τον Θόδωρο Τερζόπουλο. Μέσω της συνεργασίας του με το Θεσσαλικό Θέατρο έφτασε στην Αθήνα και μια καριέρα ρολίστα είχε μόλις ξεκινήσει. It's easy if you try. No hell below, low us, above us only sky. Ο θεατρικός επιχειρηματίας Βαγγέλης Λιβαδάς είχε πει για εκείνον πως είναι ο ελληνικός λαός αυτοπροσώπος. Αναρχοαυτόνομη καλλιτεχνική δύναμη, έχει παίξει όλα τα είδη θεάτρου και κινηματογράφου και έχει αφήσει ανεξίτηλο το στίγμα του. Relax. Στην τηλεόραση ξεχώρισε με τη συμμετοχή του στις σειρές Απαράδεκτη. Γιατί φοβάστε, εγώ είμαι εδώ. Τι ψυχή θα παραδώσεις, μωρή. Πού είσαι, αδερφέ, όπως είπαμε, το μισοντάζω δικό μου.
Οι πατάτες χάρισμά σου. Βέρα στο δεξί και οι παντρεμένοι έχουν ψυχή. Στον κινηματογράφο ξεχώρισε τη συνεργασία του με τον Γιάννη Σμαραγδί στην ταινία Ο Θεός αγαπάει το χαβιάρι. Οι συμμετοχές του σε σειρές είναι τόσες πολλές που ο ίδιος δηλώνει πως έχει κάνει καριέρα guest star. Κάποτε ο Αλέξανδρος Ρήγας μου πρότεινε να κάνω ένα ρόλο guest star. Του είπα ότι στην Αμερική πρώτα γίνονται star και μετά guest star. Εγώ κάνω καριέρα guest star. Αλλά όλα είναι μέσα στο παιχνίδι. Και εσύ μικρέ. Μάλιστα αστυνόμε. Όπως είπαμε. Θα κινείσαι σύμφωνα με τις οδηγίες μας. Μάλιστα αστυνόμε. Μπράβο. Nice to meet you. Παντρεμένος με την ηθοποιό Σίση Αλατά, διατηρούν τη ζωή τους μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας. Έχει δημιουργήσει μια δική του κιβωτό με δέντρα έξω από την Αθήνα, διατηρώντας το πάθος του για τη φύση και τις αγροτικές εργασίες. Παίζει θέατρο, κινηματογράφο, τηλεόραση, τραγουδά και γράφει τραγούδια. Όσο το γερά και πάει, όσο το γερά και πάει, το κορμί να τλύεται, το κορμί να τλύεται. Κάποτε είχε παρουσιάσει μέχρι και αθλητική εκπομπή στο ραδιόφωνο. Όμως τα πάντα για τον Παύλο Κοντογιαννίδη γίνονται εκτός απροόπτου. Μια φορά στο θέατρο Βρετάνια, επειδή δεν ήθελε το όνομά του να μπει σε αλφαβητική σειρά, επέβαλε στη Μαρκίζα να μπει με την ένδειξη εκτός απροόπτου Παύλος Κοντογιαννίδης. Και σήμερα στον καναπέ του Studio 4, εκτός απροόπτου ο Παύλος Κοντογιαννίδης. Με τα μαύρα έρδαγω, με τα μαύρα έρδαγω, με τα άσπρα θα φεύγω. Σ' αγαπάω που είσαι τόσο πόντιος. Πάρα πολύ σ' αγαπώ που είσαι τόσο πόντιος. Εσύ δεν μου λες να κάνω μια. Εγώ είμαι πάρα πολύ πόντια. Μια. Είσαι πόντια. Και με ένα μάτι. Τι ήθελες να φας ρεβανί. Ραβανί και εγώ έχω πάει. Πήγα χθες. Α, πήγε. Το είδα κάπου, παιδί μου, στο ίντερνετ. Και λέω τι δουλειά έχει. Εγώ λέω θα πάω όλο. Το Σάββατο πήγα στο Χοχλιούρο και πήραμε 4 κιλά. Απέχτω. 4. Τη Βέρεια είμαι, καλέ. Το ξέρω ότι είσαι τη Βέρεια και ήθελα να σου το πω κι αυτό. Το καλέ, ξέρεις, είναι το. Ναι, ναι, ναι. Αλλά εγώ είμαι βαριά περίπτωση πόντια. Ναι. Πόσο βαριά. Πολύ. Τα Ρημανίδη. Σου λέει κάτι. Τα Ρημανίδη. Παναγία σου μέλα. Παναγία, ό,τι μπίστης. Ό,τι μπίστης και το θάμας. Και το θάμας. Έτσι, ναι. Φοβέρο. Και σε αγαπώ πολύ που είσαι. Σε ξέρω και πάρα πολλά αυτού, χρόνια. Εκτός αυτού, μωρέ, τώρα, ναι. Ξέρεις, τώρα δεν είναι. Εγώ, κοίταξε, λένε οι πόντιοι, ας πούμε κατεβήκαμε στις εκλογές και λέει δεν είναι εργαλειοποίησης τους πόντιους. Τι να τους πω, επειδή είμαι πόντιος, ψηφίστε μου. Όλοι δεν είμαστε οι ίδιοι. Ναι, ναι. Είμαστε και καλοί, είμαστε ναι, και αυτό, ναι. Είμαστε... Δίκιο λοιπόν, έχεις, ναι. Τι να κάνουμε. Ο κόσμος, συγγνώμη, διέκοψα. Ναι, ο κόσμος τι πιστεύεις ότι πιστεύει για σένα. Θα σου πω κάτι, όταν βγήκαμε μια φορά, τα θυμάμαι σαν χθες. Ναι, ας πούμε. Ναι, όντως έχεις καλή μνήμη, το τσεκάραμε. Δηλαδή θυμάμαι ακόμα και την εκπομπή του Κανάκη που ήταν. Όπω τι εκπομπάρα ήταν στο, αυτή. Όχι, μία. Στο ραδιόφωνο. Είχε, στη δημοτική τηλεόραση, στο Αριστοτέλειον από πάνω, σε έναν όροφο. Ναι. Όλη τη νύχτα κυνηγάγαμε μια μύγα που ήρθε πάνω στην πίτσα τώρα. Που τρώγαμε. Ναι. Ακόμα έχει ιστορία. Ναι. Και πήρε κάποιος, ας πούμε τώρα, πώς παίρνει καλή ώρα στην εκπομπή. Ναι, ναι, ναι. Τι έχετε, έχουμε εδώ τον κύριο Κοντογιαννίδη, τον Παύλο. Και δεν έχει Κοντογιαννίδη, τον Παυλάρα. Και... Ναι, τι γνώμη έχετε γι' αυτό, να πούμε, πώς το χαρακτηρίζετε. Είναι αυτός που είναι. δεν υπάρχει άλλο. Εντάξει, είναι ναι. Μεγάλη κολακή. Είναι καλός, είναι έξυπνος, ευαίσθητη, φιλόξενη, κουβαρντάδες. Είναι αυτό όμως χαρακτηριστικό της φιλής μας, τέλος πάντων, με έναν τρόπο. Είναι. Κοίταξε, άρα είναι κάτι που μας ενώνει, υπάρχει κάτι κοινό. Όταν δουλεύαμε στη Θεσσαλονίκη με τον Θόδωρο του Τερζόπουλου που είχε έρθει τότε Μπερλίν Ασάμπλ και τα λοιπά και φάγαμε τον Πρέφτο. Έντεχνο, το πολύ έντεχνο. Ναι, ναι, πολύ έντεχνο. Κάποτε με είχε χαρακτηρίσει, λέει, η ποντιακή νομοτέλεια. Ποντιακή νομοτέλεια. Ας το πούμε, είμαι... Δεν καταλαβαίνεις, δεν έχω αξάν. Ναι. Είχα στη σχολή δύο πολύ καλούς συναδέλφους, στη δραματική, και κόπηκαν λόγω αξάν. Αξάν δηλαδή, είχαν το ποντιακό στην προφορά. Γρηγόρης και κάτι τέτοιο. Ναι. Λου, πάλι. Ναι. Εμένα δεν καταλαβαίνω. Και δεν καταλαβαίνεις τώρα όπως τους ομάδες. Όχι, καλά, ναι. Ξέρω απτέστο στην ποντιακή. Ναι. Πώς τα άμαθες τα ποντιακά? Από τους παππούδες. Ναι, μιλούσαν στο σπίτι. Όλο το χωριό. Και, ναι. Και μαμά, παπάς μιλούσαν. Παππούδες, θχοί. Ναι. Όλοι. Εγώ ποντιακά. Είχα
και τη χαρά αλλά και την ατυχία. Το χωριό μου, να το πούμε, είναι το μετόχημα Θείας, να καμαρώσουν όλοι οι μετοχιώδες. Εκεί πήγαν κάτι πρόσφυγες. Ήταν το μοναστήρι του Ιωάννη του Προδρόμου που έχει φύγει τώρα και πήγε πάνω από τον Αλιάκο, ένα καταπληκτικό μέρος. Και τους φιλοξενούσε, πώς ήταν, 37-40 άτομα. Λοιπόν, ήρθα κατά, ξέρεις, στην Παλαιά Διαθήκη. Η αρχηγή και το Μπαρμπανέστης και ο τέτοιο. Και καθόταν εκεί πέρα και μετά έφυγε. Εγώ είμαι παιδί της μεταπολίτευσης. Ναι. Μπορεί να δείχνω νέος, αλλά είμαι νεότερος. Λοιπόν, φύγαν οι προηγούμενες γενιές, δηλαδή τα αδέρφια μου, τα ξαδέρφια μου, τότε με την Γερμανία που πηγαίνανε, Καναδά, Αυστραλία κτλ. Και έμεινε ξαφνικά εγώ και ένας ξαδερφός μου, ο Θανάσης, δύο πιτσιρικάδες, 5-6-10 χρόνια, με 60 γέρους. Και κάθε φορά που ακούω ότι έφυγε ο Μπαρμπαπάντζος, έφυγε ο κύριος Γιορδάνης, αισθάνομαι ότι φεύγει η παρέα. Είναι αυτό. Αλλά αυτό είναι 100 χρονών μου. Μεγάλωσες με αυτό. Έχεις αδέρφια που έχουν φύγει στο εξωτερικό? Βέβαια. Ο αδερφός μου ήταν πολλά χρόνια στη Γερμανία. Ναι. Γιατί ξέρω την ιστορία ότι δεν σ' άφησε η μαμά σου να φύγεις εσέ. Άλλο το λες. Για πες, γιατί δεν έφυγες. Ο αδερφός μου πήγε να δουλέψει. Ο αδερφός μου ήταν... Και εσύ, για να σπουδάσεις, εντάξει. Δεν μπορούσε. Εγώ δεν μπορούσα. Ήμουν ο τελευταίος. Εγώ με τον αδερφό μου είναι μια περίεργη, ξέρεις. Για πες, μας αρέσει. Ποντιακή, γιατί άκουγα και λέγατε η μητρότητα και τα λοιπά. Και έλεγα, σχολίαζα έξω και λέω, αν σκεφτόταν την καριέρα της μάνα μου, δεν θα έκανε 5 παιδιά. Κατάλαβες τι γίνεται. Τα έκανε καημένοι και εγώ βγήκα, ξέρεις τώρα, πόλεμο, γιατί εγώ δεν τους πρόλαβα. Είμαι μεταπολεμικός. Ναι. Δεν λέμε χρόνια. Όχι, αλλά τέλειωσε και εμφύλιο. Θέλουμε και ρόλο στην ταινία του Σμαραγδί, μη μας περάσει για μεγάλους. Λοιπόν, και τι λέγαμε. Διαφορά από την αδερφή μου 17 χρόνια. Είχες μεγάλη. Δηλαδή βγήκαμε μια με τη συγχωρεμένη τη αδερφούλα μου, βγήκαμε μια βόλτα όταν ανέβαινε πάνω και πήγαμε στην κεντρική της Βέρειας να φάμε στο Λίντο. Όχι ρεβανί, έχει φοβερό προφιτερό. Α, προφιτερό. Και ξαφνικά της λέγανε να τον χαίρεστε, κυρία Χρυσούλα. Ναι. Ότι τάγα εγώ ήμουν γιος. Ναι. Που δεν ήταν, τέλος πάντων, ήταν και υπερβολή. Εσένα λοιπόν, περίμενε, οι γονείς σου μένουν στη Βέρεια, αλλά τα αδέρφια σου φεύγουν. Όλοι τώρα. Όχι, εννοώ τότε. Ναι. Μείνανε και στη Βέρεια. Και τα αδέρφια σου. Τα αδέρφια μου έμεινε τώρα, πριν 5 μήνες έχασα την αδερφή μου και τον αδερφό μου. Μείναμε δύο από τους 5. Μείνατε δύο, ναι. Συγχαρητήρια. Ναι. Τέλος πάντων. Τα αδέρφια σου λοιπόν έφυγαν στη Γερμανία μετανάστες, αλλά εσύ δεν έφυγες, δεν ήσουν μικρός. Ο αδερφός μου έφυγε στη Γερμανία, τα άλλα ήταν κορίτσια. Ναι. Τα κορίτσια, ξέρεις, τα γραμμάτια που λέγανε, τα παντρέψουμε. Τα και γραμμάτια. Δούλευα κι εγώ για να παντρέψουμε τις αδερφούλες μου και τις παντρέψαμε. Δεν μπορούσα να φύγω εγώ, γιατί ήμουν, ας πούμε, πώς λένε, το μανάρι. Ήμουν ο μικρός. Και μόλις έλεγα, α, ξέρεις, βγάλαμε τα χαρτιά, θα πάμε στη Σουηδία να σπουδάσουμε ιατρική. Α, ωραία, ξέρεις, το ποντιακό, τα φόπλακα. Έφυγε σε 3 μέρες από πεθάνει. Οπότε λέω, κάτσε με ένα. Κατάλαβες αυτό. Μετά, ας πούμε, ξέρεις τώρα οι μανάδες οι δικές μας, τι γλυκές που είναι. Όλες είναι γλυκές, αλλά οι δικές μας παρά είναι. Λοιπόν, και αφού κάναμε πρόβες, παίζαμε τώρα, μιλάμε. Θυμάμαι η χρονιά είχε έρθει ο Σκούρτης, ο Μούτσης, ο χωρέστε το. Και ανεβάσαμε την απεργία του Σκούρτη. Πρόβες, 6 μήνες πρόβες να ανεβάζουμε μια παράσταση και μετά. Έφευγα από Βέρεια, πήγαινα στο χωριό για να ποτίσω τα ροδάκια, να ταραντήσω, φρέσει τα λεφτά. Δεν την ενδιαφέρε. Αν πήρα βραβείο ερμηνείας, αν έκανα μόλις πήγαινα, λέει, βάλει το τρακτέρ μπροστά, πήγαινε να ποτίσει τα ροδάκια, γιατί έχω στεγνώσει. Αυτή ήταν. Αλήθεια. Ναι. Την άλλη φορά της λέω, έχει ανοίξει ο δρόμος, λέω, όλοι με λένε ότι είμαι ο Τζακ Νίκολσον της Ελλάδος. Πάω, λέω, στο Λος Άντζελες να σπουδάζω ή στο Actor Studio στη Νέα Υόρκη. Πού είναι αυτό, λέω, πολύ μακριά. Πιο μακριά από τη Σουηδία. Σε καλό. Τι καράβι πες, αεροπλάνο. Μου ανοίξατε την όρεξη τώρα, μεσημεριάτικα. Και λέει, ωχ, άμα πας εκεί δεν πρόκειται να γυρίσεις. Οπότε εγώ θα πεθάνω σε μια εβδομάδα. Λέω, όσο τον πας, λέω, το αυξάνεις. Από 3 μέρες το πήγα μια εβδομάδα. Τρομερό όμως, Πότε σε είδε τηλεόραση, κινηματογράφο, θέατρο, πότε σε είδε πρώτη φορά? Θα σου πω κάτι έτσι τελείως. Παίζουμε, εγώ όταν κατέβηκα, να ξέρει και ο κόσμος ότι μην νομίζουν ότι. Που δεν έχω και κανένα πρόβλημα, ας πούμε. Έχω παίξει από το Δελφινάριο, παντού. Ηρώδιο, Αντάγκυρα κτλ. Αλλά με το πρωί ήταν μια κουλτουριάρια εκπομπή. Εμένα με καλούν οι σκηνοθέτες. Δηλαδή, περισσότερο οι σκηνοθέτες, οι συγγραφείς, οι σεναριογράφοι, όπως και τώρα, ας πούμε. Χθες συζητάγαμε για το χειμώνα, ένα τελείως underground. Θα σας το πω μετά, αν σας ενδιαφέρει. Φυσικά. Λοιπόν, και τότε ήταν ο Δημήτρης ο Βερνίκος, δεν τον ξέρω, ένας πολύ καλός σκηνοθέτης, και έκανε μία εκπομπή. Στην τότε υπήρχε μόνο η κρατική τηλεόραση.
και κάναν κάτι εκπομπές. Αυτή ήταν η κουλτούρα. Κοχλίας λεγόταν. Ήταν, ας πούμε, ξέρω κι εγώ, 10 επεισόδια. Μπορεί και να το θυμόμαστε. Ναι, 10 επεισόδια. Είστε νέοι. Και εμένα λοιπόν, κάτι 10 επεισόδια όπου έπαιξα. Ας πούμε, θυμάμαι ένα, ήταν σεναριακά η δομή, βασιζόταν στο Σαμαράκι ένα. Ναι, ναι. Λοιπόν, όπου η ιστορία είναι ότι εγώ πεθαίνω. Πηγαίνω στον άλλο κόσμο, εκεί είναι ο εισαγγελέας ο Κώστας ο Τσιάνος και η Ρόη Κυριακάκη και με δικάζουν και τα λοιπά. Ναι. Και τι έχεις, δώστα, δίνω ρολόγια αυτά και δεν καταπληκτικό. Και είναι μία σκηνή ότι βάλαμε μια θήκη εδώ που ήταν ένα χρυσό δόντι. Και κάνει πλάνο κοντινό, βλέπει το χρυσό δόντι. Λέω, μήπως θέλετε κύριε εισαγγελέα, και το χρυσό μου δόντι. Κράκ, κάνω, βάζω τη θήκη. Ναι. Και με το βλέπει η μάνα μου, ποιος είδε. Την λιόντισα και δεν φοβήθηκε. Να βρίζει τον Τζιάνο. Δεν τρέπεσε το δόντι του παιδιού μου. Πλήρη ταύτιση. Ναι. Ωχ, Θεέ μου, λέω, δεν θα ξαναδείς. Άλλη φορά δεν θα με δεις πουθενά. Στο θέατρο ήρθε, πρόλαβε να σε δει. Ενώ ήρθε. Είδε, σε είδε. Ναι. Δηλαδή, αυτό που λέει. Τότε αναβάζαμε Μπρέχ. Το ένα Μπρέχ μετά τον άλλο που λέει. Και συμπρέχτη πήγε στη μαμά. Ναι. Και είναι μια παράσταση, ας το παθαίνουν. Και... Λοιπόν, παίζουμε στο. Στη Λέση Γραμμάτου στη Βέρεια, ναι. Ένας ωραίος χώρος. Και παίζουμε, πάμε τότε όλοι, πρωτοπορία, θα σας πω, ενώ μα τρελαθείτε. Έφυγε και η Ανέζα η Παπαδοπούλου, κάναμε ζευγάρι τότε. Παίζαμε ένα έργο που έφερε ο χειρόγραφο, ο Θόδωρος Δρόμου, το Ψωμάδικο. Έκανα εγώ το ψωμά που κατεπέζα μια χείρα, ναι, την Μπέκπιτ, με 4-5 παιδάκια. Και πέρα από το χωριό τώρα, ας πούμε, να δούνε Μπρέχτ. Προσέξτε όμως να δείτε τι λαϊκότητα είχε. Και 500-600 άτομα, τίγκα. Τόσο κόσμο. Έχει μεγάλη αίθουσα, τίγκα. Είμαστε, ναι, και με το Θεσσαλικό μεγάλη επιτυχία. Ναι. Δεν υπήρχε περίπτωση και ιστορία να μιλάμε 5 εκπομπές και βάλει. Και ενώ βγαίνω εγώ, ήταν αυτό το γνωστό ότι βγαίνεις εσύ ως Θανάσης, κανονικά, δίπλα είναι η καρέκλα, πριν καθίσεις στην καρέκλα. Ναι. Λοιπόν, βάζεις μία κοιλιά να φαίνεσαι ότι είσαι ο αυτός, βάζεις ένα από αμπέχον από πάνω, βάζεις ο κίνο και μεταμορφώνεσαι. Επισκηνείς, μεταμορφώνεσαι. Και ακούω από κάτω ένα γέλιο, ξέρεις, από αυτό το υποχθόνιο, κλικ, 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 κλικ. Αυτό κατάλαβα εγώ. Ήταν η μάνα μου και η θεία μου. Το κατάλαβα. Το ξεχώρισε. Ναι, δεν υπάρχει. Και πάμε μετά στο σπίτι με τον μισό το θεία να πιούμε καφέδες και αυτά και τα λοιπά. Λέω, καλά, γελάγατε που γελάγατε. Ποιος σας απαγόρευσε να γελάσετε δυνατά. Λέει, να λέει, μας φάνηκε περίεργο που βλέπαμε τον Παυλάκη. Παυλάκη. Ναι, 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 ναι. Λοιπόν, και ξαφνικά έγινε άλλος άνθρωπος. Έλεγε, έγινε ο κύριος Μάινιγκερ, έτσι το λέγανε, τον, ναι, Ρωμά. Ναι. Τον κεφαλαιοκράτη, δηλαδή, ναι, ναι, συμβολικά. Λέω, και γιατί δεν γελάγατε δυνατά. Φοβόμασταν μήπως δεν έπρεπε. Άκουρες. Ναι, εντάξει, το καταλαβαίνω, ναι, όμως. Κι όμως η σκηνή ήταν για γέλια. Ναι. Εντάξει, το αντιμετωπίζανε αλλιώς το θέατρο. Ναι, ναι, ναι. Και σαν και ιερό χώρο το αντιμετωπίζανε. Ιερό. Βάζαν τα καλά τους για να έρθουν. Ήταν και εδώ. Ακόμα και εδώ, ας πούμε, που έχω παίξει σε. Ας το πούμε, λέμε την αστική μορφή του, ναι, θεάτρου. Ναι. Δηλαδή, έπαιξα λυρική. Ο Απάγεδες των Αθηνών, ναι, ναι, με τον Ρεμούδο και τον Καριτινό. Μεγάλο, sold out 6 μήνες, ας πούμε. Έβλεπες, αυτό με χαιρόμουν εγώ. Έβλεπες, ρωτή εγώ, κυρίες χτενισμένες, ναι, από κομματήριο, με τα γεράκια, με τα τέτοια, 5-5, 2-2, 3-3. Ήταν γεγονός. Σε καταλαβαίνω, πάμε να σε δούμε τιμάω, αλλά κάπως έρχεται σαν έρχεται σπίτι σου. Όπως εγώ, ας πούμε, έχω δουλέψει και με παλιούς ρεμπέτες, όσο να φαίνεται περίεργο, οι οποίοι ήταν, μπορεί να ήταν, που λέμε, ρούχλες, χήμα, ναι, αυτό, ναι, ναι, κλπ. Πάντα το τελευταίο κουστούμάκι. Κουστούμι. Τα παπούτσια γυαλισμένα. Δούλεψα με το ρίζο. Πάντα στην πρόβα ερχόταν ντυμένος κούκλος, ο Ηλιόπουλος. Ήταν άλλη γενιά. Ναι, ναι. Πρόλαβες αυτούς, ναι, ρίζο, πρόλαβα στα πρώτα, στο 82. Πρόλαβα Φωτόπουλο, στα 92 του Ντίνου του Ηλιόπουλου που με αγαπούσε κρυφά. Και μετά, ναι, παίξαμε τον Πλούτο που του λέω, εσύ είσαι ο Πλούτος. Δεν χρειάζεται. Πώς ήταν αυτοί οι άνθρωποι, γιατί τους ήξερε στο σινεμά, δεν είχαν άλλη έγνοια. Δεν παίζονται, είναι άλλη αισθητική. Ναι. Ας πούμε, ένα θα πω, ποιος μου το έλεγε, ο Φωτόπουλος νομίζω. Εμείς παίζαμε στο Πάρκ, ήταν το πρώτο έργο, Καφενείο Νιελάς στο θέατρο Πάρκ, εκεί με πήρε η Μαρούλα Γιούλη. Μετά από την τεράστια επιτυχία που κάναμε, ας πούμε, ξεπεταχτήκαμε ο Λάκης και εγώ από το Θεσσαλικό, χαιρέταμε τον Πλάτανο. Ναι, ναι, χαιρέταμε τον Πλάτανο. Ναι, ναι. Και με πήρε εμένα εκεί, ο Λάκης πήγε με την ελεύθερη σκηνή και κάναμε τις πορείες που κάναμε. Και εκεί ήταν, έγραψα κείμενα στο Μίμη, το Φωτόπουλο. Κείμενα.
Και συζητάχαμε, ξέρω, ευγενέστατα και τα λοιπά. Και μου λέει, άκουσε να δεις, ποια είναι η διαφορά του τώρα από το τότε. Εγώ, λέει, ξέρεις, λέει, είμαι ρεαλιστής. Λέει, Μπουρνέλη θέατρο, κυποθέατρο. Μπουρνέλη πρωταγωνιστής ο Χατζηχρήστος. Ο Αυλονίτης έπαιζε, ξέρω κι εγώ, στο κυποθέατρο. Ναι. Στο διάλειμμα του έφευγε, πήγαινε, ανέβαινε στη σκηνή την ώρα που έπεσε ο Αυλονίτης, ναι, και αρχίζανε και παίζανε μαζί και αυτοσχεδιάζει και ήταν ο χαμός. Μια άλλη μέρα ερχόταν ο άλλος στο αυτό. Γιατί ήξερε ότι ο κόσμος είναι ο ίδιος κόσμος που θα έρθει να σε δει. Αυτό το free jazz με εκφράζει. Ναι. Λέγανε ιστορίες, γιατί αυτοί δεν θέλουν να λένε και ιστορίες για τα παλιά. Τώρα, από ό,τι ξέρω σήμερα οι περισσότεροι. Μα ήταν τόσο απλά, δηλαδή. Δεν υπήρχε μύθος. Ό,τι ήταν μετά τις παραστάσεις, δηλαδή οι ταινίες αυτές που βλέπουν, που μερικές είναι αριστουργήματα, γραφόταν στις ταβέρνες. Δηλαδή δεν ήταν κάτι προσχεδιασμένο. Πρώτα πεζόταν στο θέατρο. Συζητάγα κάποιο σακελάρια αυτή και τα λοιπά. Μαζί λέτε την κάνουμε την ταινία. Κάνανε το. Ναι, ναι. Το, που έτυχε να παίξω εγώ αυτό το φοβερό έργο. Θα σε κάνω Βασίλισσα, φοβερό. Σωστό, σωστό. Ναι. Εσύ ήρθε Αθήνα. Συγγνώμη, θες να ρωτήσω. Εσύ γιατρό όμω ήθελε να γίνει, όχι ηθοποιό. Γιατρό ήθελε να γίνει. Όμω εντάξει, αυτή η ιστορία ήταν ξεπερασμένη τώρα. Το ξέχασα. Πού να γίνω. Αφού η Σουηδία δεν μας έπαιρνε, καλά, μετά ήταν η Βαρκελόνη, τίποτα. Δεν θα άφησε. Υπάρχει μια σκηνή που έχεις περιγράψει τώρα σε μια συνέντευξή σου. Μπορώ να κάτσω Σταυροπόλη. Όπως θέλεις να κάτσεις. Αλλά δεν θυμάμαι. Το ένα μπορώ να το αναβάσω. Δεν θυμάμαι αν ήταν σε γραπτή συνέντευξη ή ήταν σε συνέντευξη τηλεοπτική. Ήταν σε μια συνέντευξη. Σε διακόπτω επί τόπου γιατί θα το ξεχάσω, να ευχηθώ. Είδα στον Κώστα τον Χαρδαβέλα, τον γλυκύτατο αυτό άνθρωπο και φοβερό δημοσιογράφο. Κώστα περαστικά. Ναι. Λοιπόν, γιατί μετά την εκπομπή που κάναμε, που ήξερε φοβερά πράγματα για μένα, του λέω τι κάθεσαι και διαβάζει. Συνεργαστήκαμε. Στο καφενείο η Ελλάδα ήμασταν συνσυγγραφείς. Ναι. Ναι. Μαζί με το Σκούρτη. Περαστικά και από εμάς. Λοιπόν, ναι, ναι. Υπήρχε μια σκηνή. Ο Βαϊμάκης λοιπόν, ήρθε, είναι ο καλά. Βαϊμάκης είναι εδώ. Ναι. Χάρηκα πολύ. Ναι. Υπήρχε μια σκηνή που περιγράφεις εσύ, που είσαι στο χωράφι ξαπλωμένος και ακούς το ραδιόφωνο Θέατρο της Δευτέρας. Το έκανα πολύ εικόνα αυτό, ρε παιδί, με ένα μικρό παιδί που ονειρεύεται ή δεν ονειρεύεται ή κάπως ταξιδεύει. Ναι. Κοίτα, στο χωράφιο. Ο κόσμος του χωριού. Κοίτα, οι πόντοι, επειδή τους έχω. Είναι μέσα μου όλοι. Ναι, ναι. Όλη η ιστορία. Τι είναι. Ας πούμε, οι αφηγήσεις της μάνας μου. Δηλαδή, εγώ μεγάλωσα με νυχτέρια. Τα παρακάδια που λέμε εμείς. Με πέρνα πηγαίνανε σε ένα σπίτι 7-8 ναι, ναι, άτομα. Την άλλη ερχόταν αλλού έτσι. Μπορεί να έκανε του κόσμου τις διαφορές. Κάθε βράδυ μαζευόταν και λέγανε ιστορίες. Και εγώ καλύτερο πράγμα στη ζωή μου δεν άκουγες έχω ιστορίες. Ναι, ναι. Καθόμουν λοιπόν και όπως ήμουν 5-10 χρονών, πόσο με 13 μετά έφυγα. Λοιπόν, άκουγα ιστορίες. Έχω δει πώς πήγε ο Στάλιν σε ένα αυτό από το θείο μου. Πώς πήγε ο Τσάρος, πώς έκανε εκείνος, τον Πόντο, η τάδε. Τα πάντα και όλα. Εγώ δεν είμαι πώς το λένε, δεν είμαι λεκτικός περισσότερο. Ναι. Αποτυπώνονται ως φιλμ, που λέω σκληρός δίσκος. Ναι, ναι. Τα έχω όλα οπτικός τύπος. Όλα, ναι, όλα σε φιλμ. Οι αφηγήσεις αυτές ήταν σαν να βλέπα ταινίες, ντοκιμαντέρ. Καταπληκτικά, ναι, καταπληκτικά. Άρα στην ίδια λογική είναι και το Θέατρο της Δευτέρας. Ως ένας άλλος κόσμος εκεί έξω. Ως ένας άλλος κόσμος, που αυτό που λες τώρα ακούς, το θυμάμαι σαν. Ναι. Δούλευα τότε. Δουλεύαμε τότε όταν πηγαίναμε εμείς οι νεολαίοι στο Λύκειο, γιατί δεν ναι, ας πούμε. Και το πρώτο που πήρα, λεφτά, δραχμές τότε, δεν ξέρω πώς, πληρωνόμουν γιατί ήμουν υπεύθυνος import-export, το μεγαλύτερο συνεταιρισμό της Βέρειας. Ναι. Έλα. Χιλιάδες τόνοι ροδάκινα, περνάγαν όλα από το χέρι μου, 300 εργατίνες και τέτοια. Ναι, και δούλευα εκεί πέρα, 18 χρόνια, μα πριν φύγω, ας πούμε. Και με το που πληρώθηκα, δεν ξέρω πόσο, κάποια χιλιάρικα δραχμές ήταν τότε. Το πρώτο που πήγα εκεί πέρα ήταν ένα τρανζιστοράκι, το οποίο ακόμα υπάρχει. Σοβαρά. Γιατί, για να το δώσω στη μάνα μου, η οποία της άρεσε, ξέρω και εγώ πώς ήταν, όταν καθόταν και αυτά, ήταν στον κήπο, στον τέτοιο, έπλεγε και έγινε, έβαζε και το ραδιόφωνο και άκουγε μουσικού, λέει. Με αυτό το ραδιόφωνο, δεν είχα εγώ νεολαίους εκεί πέρα να κάτσω. Και θυμάμαι, δεν ήταν στο χωράφι. Ήταν, έχουμε μια τεράστια πλατεία εκεί στο χωριό που βλέπει όλο τον κάμπο, τον Αλιάκμο να μιλάμε αριστούργημα. Και θυμάμαι και με φοβήθηκα γιατί ήμουν και πιτσιρικάς που πήρα το τραντζίστορ το Θέατρο της Δευτέρας. Ένα του Τσέχοφ, ο Γλάρος τώρα, από ό,τι θυμάμαι. Και πήρα το τραντζίστορ και πήγα στην άκρη της πλατείας που μετά είναι, ξέρω κάτι, ναι, μετά, ναι, φοβάσαι, πέταχτη κανένας λύκος, κανένα τέτοιο και ξάπλωσα στα χορτάρια και άκουγα το Γλάρο του Τσέχο. Πω, μεγαλείο. Και λέω, ρε, εσύ, κοίτα, τι είναι αυτοί, δεν παίζονται. Δηλαδή, θα σαν να ήταν ονειρικοί.
Και το ιστορικό είναι ότι η όλη ιστορία. Εγώ ήμουν πολύ καλό στη χημεία. Μου άρεσε. Η χημεία τρελαίνομαι και τώρα. Πήγε ένα πρακτικό τμήμα. Πλακώθηκα με έναν, επειδή με αντίθεση ο χαρακτήρας, με έναν φιλόλογο του πρακτικού. Ναι. Ο οποίος έγραφα κάτι εκθέσεις, οι οποίες, δηλαδή, ας πούμε, ειδικά στον κλάδο των ιδεών, νυν υπερπάντων ο αγών. Εγώ ξεκίναγα με την αμφισβήτηση, λόγω μέρας το λέω. Μάλιστα. Αυτό. Δεν νομίζεις, 1η Απριλίου. Λέω, νυν υπερπάντων ο αγών. Ποιος αγών, από ποιους, με τι αποτέλεσμα και σκοπό. Παπ. Μηδέν. Ο φιλόλογος 8. Δεν μπορούσε να το βάλει γιατί είχα 19 στον άλλο τμήμα. Ναι, ναι. Οπότε με καλούν, λέει θα μείνει. Α. Πάω εκεί πέρα, κάνω ένα συμβούλιο. Ευτυχώς είχα σύμμαχο τον προηγούμενο φιλόλογο. Λέει, μα δεν νοείται από 18 να πάει 8 ο άνθρωπος. Είμαι καλός στην έκθεση και τώρα. Και βγαίνει ο συμπαθέστατος αυτός ο άνθρωπος γιατί τον αγαπούσα, ας πούμε, αλλά ήταν αλλού, δεν έπιανε, ας πούμε. Και λέει, να σας πω κάτι, λέει. Μπορεί να έχετε δίκιο εσείς, αλλά κατ' εμέ δεν καταλαβαίνω τις εκθέσεις του Κοντογιάννη. Ναι, αλλά εδώ κινδυνεύει να μην μπορέσει να πάει. Και αναγκάζομαι, με την υποστήριξη του άλλου φιλολόγου, του φίλου μου του Κοσμόπουλου που είναι τώρα καθηγητής στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, ο Πάνος, Πανούλη μου, φοβερός στην αρχιτεκτονική, αυτό. Και για να ανεβάσεις το μέσο όρο βαθμολογίας δεν μπορούσα. Και εσύ να ήσουν ο προηγούμενος 8, να μου βάζεις 15, δεν γίνεται. Ανά 4 μονάδες. Και παίρνω 4 μονάδες και γίνονται 8 και 4, 12. Και χτυπάμε και μια παράσταση το ηφαίστειο του Πρεβελάκη, όπου γίνεται το σώσε. Και έπεσα τον πρωταγωνιστή και πήρα άλλους 4 μονάδες και τελείωσαμε 16. Άκου. Έτσι έγινε. Και με καλεί τότε ο χημικός, ο Λυκιάρχης, ο Σιδηρόπουλος, να αγκαλάτε. Οπότε θυμάσαι όλα και όλα τα πάντα. Με παίρνει ο άνθρωπος από τη... Μιλάμε, παίζαμε στο Ζάπιον, είχε 1000 άτομα μέσα. Και μιλάμε όλη η κοινωνία... Ξέρεις τώρα, δεσποτάδες, στρατηγοί, αρχηγοί, δημαρχαίοι, το αφάγκατε που λένε. Χειροκρότημα. Ίσως πήρα το μεγαλύτερο χειροκρότημα στην καριέρα μου. 10 λεπτά. Τι όταν λες. Εγώ ως Τούρκος Μπαζάς μιλάω με το Περιστέρι, σκηνοθετικό έβριμα. Ναι, με το Περιστέρι, το σύμβολο της ελευθερίας. Μιλάμε ένας μονόλογος 5 σελίδες. Γινόταν, δεν μπορείς να διανοηθείς. Και τότε είναι που δεν ήξερες καν ότι θες να γίνεις ηθοποιός. Με παίρνει ο Σιδηρόπουλος, πάμε δίπλα εκεί στην πλατεία αντιδικαστηρίου. Μαζί με δύο φίλους, το Λευτέρι, στο πανόραμα. Ο μάνατζερ. Αυτός με πήρε από το χέρι, με πήγε στο 2 στη Θεσσαλονίκη. Και με έγραψε. Λοιπόν, και με λέει ο Σιδηρόπουλος. Παντογιαννίδη, ξέρεις πως σας αγαπάω, είχε 19 χημεία, κάτι τέτοια. Δηλαδή πήγαινα, ό,τι μάθημα μου άρεσε έπαιρνα 19. Ό,τι δεν γούσταρα, δεν το διάβαζα, έπαιρνα 9. δεν καταλάβαινα. Και μου λέει, άκουσα να σου πω κάτι. Τα παρατάς όλα, λέω, αυτά χαζά, λέει τώρα. Θα πας να γίνεις ηθοποιός. Λέω, και πώς θα πάω, πού θα πάω. Πού να ξέρω, στη Βέρεια. Εγώ, ας πούμε, τότε που άκουγα το ραδιόφωνο, βλέπαμε κάτι ταινίες με τον Μπρίσλεϊ, τον Μάρλο Μπράντο. Είμαι φαν του Μάρλον, τρελαμένο δηλαδή. Και λέω, α, για να γίνω ηθοποιός, θα γίνω σαν τον Μάρλον Μπράντο. Θα παίζω ταινίες δηλαδή, δεν ήξερα θέατρο. Μου λέει, λέω, πού να πάω, πώς να μου δώσει το, ποιος να με σπουδάσει. Λέει, θα πας στη Θεσσαλονίκη που έχεις σχολές, θα πας να γραφτείς, θα τελειώσει 4 χρόνια, δεν θυμάμαι. Και θα και έτσι έγινε. Η μαμά τι είπε, ότι είπε, μάνα, εγώ θα γίνω ηθοποιός. Η μαμά μου είπε το φοβερό. Θα σου το πω, το λέω πρώτη φορά. Εμείς οι Πόντιοι έχουμε μία αίσθηση χιούμορ. Ναι, ναι, συμφωνώ σε αυτό. Δεν παίζεται, παιδιά. Συγγνώμη, προκαλώ οποιαδήποτε. Έχει, το ξέρω. Υποφιλή στην Ελλάδα. Ξέρετε, τώρα έχω δώσει αγώνα. Για να πάω η αντρική. Δεν παίρναγα, δεν το σχολιάζω, το έχω πει πολλές φορές. Δεν υπήρχε περίπτωση να πέρα. Και καλύτερα που δεν πήγα, έχω βγάλει τώρα. Έχω ανήψια, 6 γιατροί στο σόι. Τι λες τώρα. Ο ένας καλύτερος από τώρα. Καλύτερα, τα αγόρια μου όλα. Και η κοπελιά μας μικρή. Τι λέγαμε τώρα. Γιατί η μάνα, όταν τη είπε, μάνα, εγώ θα γίνω ηθοποιός. Τότε ξέρει, εμείς ήμασταν όλοι. Πώς το λένε, ήταν και η μεταπολίτευση, ξέρεις τώρα, και ήταν η ανάσταση της κουλτούρας και τα τέτοια και αυτά. Και όλοι ακούγαν παράνομα ραδιόφωνα από άλλες χώρες. Και τη λέω μια μέρα, στην ψύχρα όμως. Μάνα, θα πάω να γίνω ηθοποιός. Τον πήρα απόφαση. Λέει. Και πού θα πας, στην Αιθιοπία.
Αυτό είναι το πιο στρατό. Άκου, το πιο τρομερό είναι αυτό. Πρώτη φορά το λέμε, θα καταλάβουν το επαναστατικό χιούμορ. Λέει, άλε, καλά λέει, πήγαινε, γιατί ξέρω ότι εκεί δουλεύαμε στο εργαστήριο, δεν περνάμε μία. Ναι, ναι. Με τον Μπαχαγκόνη πήραμε λεφτά και μας είπε η Ελένη Μακίσογλου, ελάτε παιδιά να πληρωθείτε, στο Αχίλιο δουλεύαμε πάνω, στην Αγίου Δημητρίου. Και λέει, παιδιά, μην φύγετε το Σάββατο, τίγκα. Ναι, ναι. Λέει, ελάτε να πληρωθείτε. Μας φάνηκε περίεργο. Λέω, τι να πληρωθούμε. Λέει, να πάρετε λεφτά. Από πού? Λέει, από το θέατρο. Ήταν τα πρώτα λεφτά που πήραμε. Είπε ιδιοποιία, τότε ακούγανε. Τότε είχε πέσει η δικτατορία του Χαϊλέ Σελασσίλη και ανάλαβε, δεν ξέρω ποιοι οι άλλοι, οι άνθρωποι, όπου λέει, η Ρωσία βοηθούσε τους Αιθίωπες. Και λέει, να πας στην Αιθιοπία, θα βγάλεις ή κανένα φράγκο, γιατί έμαθα ότι οι Ρώσοι βοηθάνε τους Αιθίωπες. Χειρότερα. Άρα μάνα, βοβερή, άπαικτη. Πας λοιπόν στη Θεσσαλονίκη με τη συμβουλή, τέλος πάντων, και τη συμβολή του φίλου σου, του κολλητού. Σε γράφει αυτός εκεί και τα λοιπά. Άλλη ιστορία. Αθήνα πώς κατεβαίνεις για την παράσταση αυτή. Αθήνα, κοίταξε. Μέσω Λαρίσης κατεβαίνεις. Βγάζουμε. Πάμε, με γράφει ο Λευτέρης, ναι, ναι. Τέλος πάντων τελειώνω με υποτροφία, το τελευταίο έτος, επειδή δουλεύω μαζί με τη Ρούλα την Πατεράκη, όλα τα Χαστέριο Γλουπα, Ανέζο Παπαδοπούλου, Σίση Αλαντά, Γερασιμίδου, μεγάλη ηθοποιή και άλλα παιδιά, τέλος πάντων, ξεχνάω τα ονόματα τώρα. Ναι. Συγγνώμη, η Σίση Αλαντά, η γυναίκα σου μαζί τελειώσα τη σχολή. Όχι, είχα πιο, πολύ πιο μικρή. Α, λέω κι εγώ. Ναι. Απλώς όλη αυτή η φουρνιά. Δηλαδή, εγώ από το πρώτο έτος είμαι επαγγελματίας. Δούλευα στο θεατρικό εργαστήριο Θεσσαλονίκης. Όπου και γνώρισα τη Ρούλα. Η Ρούλα έρθει ως διευθύντρια. Τελείωσα με υποτροφία εγώ. Και αφού στη σχολή της την είδα παρεπιπτόντας, πω από την γλυκιά μου, μπορεί να συναντηθούμε αυτή τη βδομάδα. Στην κηδεία του Ηλία του Λογοθέτη, βλέπω μπροστά μου τη Ρούλα, μια κουκλάρα, ένα μυαλό, μια φοβερή. Και θυμόταν ότι έπαιζα, μου λέγανε όταν παίζεις, μου λέγανε οι συμμαθητές μου, το Ριχάρδο, τον τέταρτο. Θυμόταν ότι ήταν ο τέταρτος και όχι ο τρίτος. Ναι. Υπάρχει αυτή η φωτογραφία, ντοκουμέντο. Αυτή τη φωτογραφία όταν άνοιξε δικιά τη σχολή, τον Άδωνη, κάπου στην ανάληψη. Α, την είχε πάρει κάτι φίλε. Την έβαλε στην είσοδο. Λέει εσύ, είσαι ο Ριχάρδος. Και τη βλέπουμε προχθές αγκαλιές, φιλιά, η γλυκιά μου. Και τι να πω, όταν έκανα πρόβα, λέει. Ζούσε και αυτή το. Είχαμε πάρα πολύ ωραία σχολή. Πάρα πολύ καλούς συναδέλφους. Και δασκάλους. Ναι. Και δασκάλους. Ωραίοι και από το κρατικό θέατρο ερχόταν πάρα πολύ. Αλλά όλη η γραμμή κουλτούρας σε μένα, δηλαδή οι πυλώνες μου ήταν η Ρούλα η Πανταράκη, το θεατρικό εργαστήρι και ο Θόδωρος Ριζόπουλος. Άρα η Αθήνα ήρθε μέσω Λαρίσης που λέει, από το Θεσσαλικό θέατρο. Παίζει ήδη η Ελένη Γερασιμίδου, έπαιζε σε μια παράσταση του Θεσσαλικού Θεάτρου. Και η Ελένη τότε ξεκινούσε κι αυτή, ε? Πιο μπροστά από μένα. Είναι λίγο μεγαλύτερη. Όχι, λοιπόν, ήταν γνωστή, εννοεί, όχι. Όχι, πήγε πιο νωρίς στο Θεσσαλικό. Ωραία. Εγώ δεν κατέβηκα τα Τέμπη, δεν τα κατέβηκα. Λοιπόν. Και έρχεται με την Αγγέλα του Σεβαστίκογλου η Άννα. Η Βαγενά, η οποία φοβερή παράσταση, φοβερή. Και παίζει σε αυτό το στέγη γραμμάτων και τεχνών που λέγαμε. Και πάνω εδώ την παράσταση, τη χαρά και μαζευτήκαμε όλα τα παιδιά. Και η Ελένη έκανε το κονέ στην Άννα, λέει πάρ' τον πάρ' είναι λοκατζής, δεν παίζεται και τέτοια. Και έτσι μου έκανε, τώρα τι να σας λέω, κατεβαίνω Αθήνα που δεν ξέρω τίποτα. Με φιλοξενούσα δυο φιλαράκια βεριώτες καπεταναίοι στον Πειραιά, στη Ζέα. Ήξερα μόνο το πράσινο, το παίρνεις από το Σύνταγμα, και παζέα, από εκεί το παίρνεις, έρχεσαι εδώ. Και πάω στη Σίνα που ήταν του άλλου γλυκούλη ανθρώπου, φωνάζω και ώρα λίγο γιατί είμαι από το πρωί στην Τζίτα. Εγώ μια χαρά, μην εντάξει, παραμορφώσουμε. Και πάω στον Διαγόρα το Χρονόπουλο, πήγε το γραφείο με τον Παπαδάκη, συγχωρεμένοι και οι δύο, ρε, πω, φύγαν άνθρωποι. Και μου λέει, θέλω να έρθει στο Θεσσαλικό θέατρο, ναι. Ο Διαγόρας τότε ήταν και συνδημιουργός με Κυλαιδόνη, ναι, ναι, ναι. Με φοβερά άτομα όλοι, Τσιάνο και Σία. Αλλά λέει, μου λέει, θέλω να παίξεις ένα έργο, αλλά δεν είναι πρωταγωνιστικός ο ρόλος. Είναι δεύτερος, ναι. Τρίτος. Παίζανε το Φιάκα του Μισιτζή. Δεν μπορούσα να κάνει αλλαγή και πήγαινα εγώ να, ναι.
κάνω προσαρμογή του ρόλου. Και του λέω, επιλέξτε, θυμάμαι γι' αυτό. Του λέω, εμένα δεν με ενδιαφέρει τι ρόλο θα παίξω. Εμένα με ενδιαφέρει η εμπειρία του Θεσσαλικού Θεάτρου που θα γυρίσει στο Θεσσαλικό κάμπο. Έτσι ναι. ξεκίνησε η συνεργασία. Ναι. Μετά από αυτό, την άλλη χρονιά, ανεβάζουμε για πρώτη φορά, να το μάθουν όλοι που λένε, επιθεώρηση και τι είναι αυτό και ευκολεύει. Δεν ξέραμε την τίβλα μας. Καλά που ήταν ο Λουκιανός και Λαϊδόνης. Ο Λάκης ήταν ακόμα φοιτητής, δεν ξέρω αν είχε τελειώσει τη νομική, μέναμε και μαζί, μέναμε, παρέα, κολλητάρια. Ήσασταν συγκάτοικοι. Ο Λάκης είχε το σπίτι. Πήγαμε η μάνα του Λάκη. Σημάνε, πήγαμε, τρώγαμε εκεί, γεμιστά τα τέτοια, καταλαβαίνεις τώρα. Και στο θέατρο γυρνάγαμε το βράδυ στα μπουζούκια, ξέρει αυτός. Και είχε έρθει και καθόμαστε και κάνουμε την πρώτη, ας το πούμε, τον πρώτο σπονδυλωτό κατ' εμάς έργο με αυτόνομες ιστορίες, που λεγόταν «Κάτι τρέχει στα γύφτικα». Ναι. Η πρώτη που την ονομάζανε επιθεώρηση, η οποία καταέσκησε. Εκεί έγινε το περιστατικό με, με κάποιους έτσι θρήσκους. Ναι, έγινε ο χαμός. Για πες τι είχε γίνει. Όχι, δεν έγινε σε αυτό, έγινε στην επόμενη γκράντε επιθεώρηση με ανθρώπους που ενσωματώθηκαν πάρα πολύ και κάναμε και το πρώτο τηλεοπτικό σόου, είμαστε στον αέρα, με συμμετοχή. Τι έγινε, τρελάθηκα, πήγα εγώ να πάρω τσιγάρα, τότε κάπνισα από ένα περίπτερο και πήγα άλλος να μου δώσει ολόκληρο την κούτα. Ήρθε γιατί... γρήγορα η επιτυχία. Πολύ αυτό, ναι. Μιλάμε με ταχύτητα δορυφόρου. Ναι. Χαιρέτα μου τον Πλάτα ήταν. Ναι. Τεράστια, σήμερα που είναι γνωστή αυτή η επιθεώρηση. Ναι. Εκεί τότε τι συντέλεσαν να πούμε. Σκηνοθεσία, Σταμάτης, μουσική, ο Λουκιανός. Ναι. Ο Φλερή, χορογραφίες που όταν κουραζόταν μου έλεγε Παύλο, κάνε εσύ την πρόβα. Λοιπόν, τι να πρωτοθυμηθείς. Τώρα είναι πολλά, έχουμε ανοίξει πολλά μέτωπα. Αλλά τέλος πάντων. Εκεί να σου πω μόνο γι' αυτό. Εντάξει, ήταν μια οργάνωση έτσι θρησκευτικό, τέτοια που ελεγχόταν από κάποιες δυνάμεις εκεί πέρα. Που ήταν ένα νούμερο τότε να γίνει το στρατηγείο του ΝΑΤΟ στο αυτό. Και ήταν η Δήμητρο η Χατούπη που ερχόταν και κάτι ιερόδουλες και ζητάγανε, ξέρεις, ευχές, ευχολόγιο. Να προσευχηθεί ο Παπάς. Επιθεώρηση τώρα. Επιθεώρηση μιλάμε. Επιθεώρηση, οκ. Και να φανταστείς, εγώ έκανα τον παπά που έκανε και τον παπαδοπέδι τον έκανε με το θυμιατό ο Λάκης. Μεγάλες επιτυχίες κάναν μεγάλοι ηθοποιοί παίζοντας τέτοιους ρόλους. Δεν έφυγε τίποτα. Δεν έφυγε εκκλησιαστικό. Ναι. Δεν έφυγε. Το ότι αν είχε μια πολιτική προέκταση, αυτό ήταν άλλο. Okay. Και... Και μπήκανε μέσα, ας πούμε, ξέρω κι εγώ, είχαμε μια Πέμπτη, διαλέξαμε μια Πέμπτη που είχαμε κόσμο, 250 άτομα και ήρθαν κι άλλοι 200 οργανωμένοι, κόψαν εισιτήριο, μολοκτά. Εγώ άρχισα να μυρίζω μπαρούτι. Λέω, ρε παιδιά. Πώς το κατάλαβες. Φαινόταν τώρα, θα σου πω, και οπτικά ακόμα. Ναι. Εντάξει, καταλαβαίνω. Ναι. Καταλαβαίνω. Γιατί το μουλοκτώ αυτό μέσα, λέω, δεν, λέω, θα γίνει... Σας είχαν προειδοποιήσει. Εκεί, ε. Σας είχαν προειδοποιήσει τίποτα. Ότι προσέξτε, μη γίνει. Ελευκό που λέμε. Τίποτα. Εγκρυπτό μάλλον. Ναι. Και βλέπω κανονικά την παράσταση και μόλις φτάνουμε προς το τάφο. Αυτό ήταν φινάλε, γκραν φινάλε και μετά έβγαινε το μπαλέτο και χόρευε και τέλει. Και μόλις λέμε δεηθόμενοι υπέρ και τα λοιπά. Τσιμεντότουβλα στα τζάμια, καδρόνια, φτά, ουρλιαχτά. Τι τα ήθελε και τα έγραψε ο ηχολήπτης και τα ακούγαμε μετά και με τέτοιο θρίλερ ποτέ. Άντε. Ναι. Εκεί παραδέχτηκα την Άννα τη Βαγενά. Φώναξα έναν εισαγγελέα και ο νόμος λέει, κύριε, ισχύει ακόμα. Δηλαδή μπορεί να πιάσει βροχή την ώρα που παίρνεις. Αν έχεις δει το πρώτο μέρος, δεν παίρνεις τα λεφτά πίσω. Κύριε, έβρεξε, γεια σας. Ναι. Ξαναελάτε. Λοιπόν, βγήκε. Ξέρεις πότε, η παράσταση ήταν να μην τελειώσει. Να μην τελειώσει είναι ότι έχουμε την εκπομπή, φτάνουμε στο τελευταίο δίλεπτο και κάνει κάποιο τσαμπουκά και λέει: όχι, ρε παιδί μου, άσε να τελειώσει. Όχι, θα τελειώσει. Και του λέει ο εισαγγελέας: ακούστε να δείτε, βάσει του νόμου, τρεις και μισή το πρωί στο θέατρο, στο Θεσσαλικό, στη Λάρισα. Λέει: ακούστε να δείτε. Ο νόμος λέει το εξής. Έχετε δει την παράσταση σχεδόν όλοι. Δεν δικαιούστε να πάρετε πίσω τα εισιτήρια. Καλά, δεν ήταν το θέμα του τα εισιτήρια. Ναι, δεν ήταν αυτό. Εάν. Και διάβασα. Να κάνω μια φασαρία, ρε παιδί μου. Εάν δεν συμφωνείτε με την παράσταση, δεν έχετε το δικαίωμα ούτε να τη λογοκρίνετε, ούτε να τη σταματήσετε. Φύγετε με το καλό, σας παρακαλούμε πάρα πολύ. Φύγανε και οι άλλοι που ήταν εκτός του μπλοκ,
Καθίσα και τελειώσαμε 3,5 ώρα. 3,5 ώρα την ολοκληρώσατε την παράσταση. Ναι, την ολοκληρώσατε. Τι λες τώρα. Ναι, ναι. Εντάξει. Σου μείνει για μια ζωή, το θυμάσαι. Μη μας τύχει. Ναι. Ταραχτικές τότε. Εγώ όχι τόσο πολύ. Έπεσε η Χατούμπη κάτω, λιπόθυμη, ο Λάκης λιπόθυμη, τους πήγαν στο νοσοκομείο. Εγώ είχα πάρει ένα μαδέρι, να αφήσαμε τα αυτά. Και μου λέει ο άλλος, μη έχουν φωτογραφικές μηχανές. Σε φωτογραφίες. Α, ναι, με το μαδέρι ότι ναι, βέβαια. Οπότε, τι μάθημα πήρες από αυτό. Ενώ, τι σου... Μπορεί να πω κάτι. Το διάβαζα πρόσφατα, που είμαι και μέσα σε όλα και σας έγραψα και μια πολύ προχωρημένη αφιέρωση. Όσοι πιστεύουν ότι το θέατρο αλλάζει τις κοινωνίες, κάνουν μεγάλο λάθος. Το θέατρο αλλάζει τον θεατή, είπε ο Μπρέχτ. Οι θεατές αλλάζουν την κοινωνία. Mm-hmm. Αυτοί νόμιζαν ότι εμείς παίζοντας ένα έργο, ας πούμε, καταλαβαίνεις τώρα. Εκεί μπορεί, και δεν, οι δικές μας παραστάσεις δεν είχαν ίχνος αυτό που λένε υβρεολόγιου. Δεν θα άκουγες. Ποιος είχε ούτε... γράψει τα κείμενα, θυμάσαι. Κείμενα είχαμε γράψει. Μερικά ήταν από την ελεύθερη σκηνή. 3-4 έγραψα εγώ, άλλα 4-5 ο Λάκης, ο Ξανθούλης, ένα-δύο. Ναι. Εμείς. Ο Λουκιανός, ήταν δικιά, ήταν σεμνό. Αυτοί τώρα τι φοβηθήκαν, ότι κάνουμε εμείς πολιτική και θα ρίξουμε το. Δεν ήταν. Σου λείπουν αυτές οι πένες. Αυτή η γραφή, ρε παιδί μου, αυτό τον φίλο. Και γραφή και άνθρωποι και τα μεγέθη αυτά. Τα περισσότερα κείμενα. Αν και δουλεύουν πολύ πολύ οι άνθρωποι. Ενώ αυτό το τα περισσότερα κείμενα. Το μόνο που έπαιξα, το πρώτο κείμενο του Λάκη, στην πρώτη παράσταση Κάτι Τραγικό Θα Γεύτηκα, το έπαιξα εγώ. Ναι. Έπαιζα τότε, θυμάμαι, ήταν. Δεν είναι πολιτική, ήταν ένας τέλος πάντων, να μην πούμε όνομα, ο οποίος ήταν και υπουργός οικονομικών, και πάλι και τότε δεν πηγαίναμε και τόσο καλά, από ό,τι θυμάμαι. Και υπήρχε το φοβερό σουξέ, βρε με λαχρινάκι, μας πω ότι σε σφαρνάει. Ξανθιπεράκι. Ναι, ξανθιπεράκι. Και κάνω εγώ τον Τιμάριθμο. Ο Τιμάριθμος, ο οποίος, ο Τιμάριθμος ήταν Πασόκ. Και είχε κουμπάρο τον Αντρέα τότε. Κατάλαβες. Και λέει, τι να κάνω εγώ, η ξαδέρφη Ευρώπη. Ναι. Κάθε τόσο μου λέει, ανέβα και λίγο. Ανέβα, και εντωμεταξύ εγώ ανέβαινα γιατί φοράγα κοθόρνους. Και γινόταν, αλλά τι να κάνουμε, και ένα πολύ μεγάλη επιτυχία, ο Κώστας Λουτσιάνος με το σκηνοθεσία. Και το πρώτο κείμενο του Λάκη, ο Τιμάριθμος. Απίστευτο. Υπάρχει και στα αρχεία της ΕΡΤ2, νομίζω. Να σου πω, μου είπανε τώρα ότι υπάρχει μια φωτογραφία αυτή με την Άννα Βύση και τον Νίκο Καρβέλα και έχει μια ιστορία. Που έχει μια ιστορία. Τι ιστορία έχει. Καταρχάς, το πρώτο κύριο είναι. Συνεργαστήκατε μαζί. Ρεξ. Για πες. Ρεξ. Λοιπόν, το Ρεξ άρχισε να κάνει συνδυασμούς. Δηλαδή, πριν από εμάς ήταν Πάριος Μαρινέλα και Δήμητρο Παπαδοπούλου. Μετά φωνάζει την Άννα Βύση, ο Νίκος. Και τα παιδιά λένε θέλουμε και τον Παύλο. Δηλαδή ένα τέτοιο ήταν η Bank. Ναι. Τραγουδάγανε. Ναι. Μαζί τραγουδάγανε. Ήταν δύο άλλες κοπέλες που είναι πολύ νέες, δεν τις θυμάμαι. Κούκλες. Μπαλέτο, Στιούαρτ και πάει λέγοντας. Μεγάλη παραγωγή. 30-35 άτομα. Και η ιδέα αυτή έγινε και πρόσκληση και αφίσα. Μάλιστα. Και Μαρκίζα. Όμως τώρα που την είδα, αν το δεις κανονικά, είναι. Στο στυλ που η Μισελ Φάιλβερ καθόταν πάνω στο πιάνο. Είναι η Άννα και από πίσω είμαστε οι Blues Brothers. Ναι. Τα ρούχα, τα καπέλα και τέτοια όλα τα έφερα εγώ από Αμερική. Είναι δικό μου design αυτό. Η καλύτερη αφίσα του Ρέξ. Άμα σου πω τι θυμάμαι τώρα που την είδα, τι θυμήθηκα. Τίγκα. Για πες μου. Όχι, εννοώ ότι θυμήθηκα την αφίσα, θυμήθηκα 90. Κάτι. Κάπου εκεί μέσα. 90-93, κάπου εκεί μέσα. Επειδή τα έχεις κάνει όλα, δηλαδή έχεις κάνει και το έντεχνο που λέμε, και το λαϊκό, και το pop, και το αυτό. Και το τραγούδι. Και το τραγούδι. Και την τηλεόραση. Παρεμπιπτόντως, ένα τραγούδι που επιτέλους το έπεισα και το τραγουδάει. Ναι. Γιατί τραγουδώ κι εγώ. Ναι. Με το μάλλον βλέπω. Ότι ο Θανάσης τραγουδάει πολύ καλύτερα. Τι θα πω, δεν έχω κάνει τέτοιο πρόβλημα. Ναι. Έπεισα τον και το είπε ο Σοκράτης, ο Μάλαμα. Πώς έπεσε το Μάλαμα, δεν είναι και. Πέρασε ένας χρόνος. Θέλω να πω. Ένα χρόνο να προσπαθεί να τον πει. Ναι, ναι. Ήθελα να το πει, να το πει κανά. Τώρα τα λέω, δεν είναι κουτσομπονιά. Να το πει η Καραμπαντάκη κτλ. Λέω το τραγούδι είναι για έναν μεσήλικα άντρα που απολογείται τώρα. Μπράβο, πάντως. Μεγάλη επιτυχία. Πολύ ωραίο. Φοβερό κομμάτι. Έχω γράψει 5-6 τραγούδια. Δύο τα έχει μελοποιήσει ο Γιάννης ο Γιοκαρίνης, άλλο φιλαράκι.
Δύο έχει γράψει ο Χρήστος Νικολόπουλος, που κάποτε θα τα φοράς, ο Πίγκας, ο Ηλίας. Ο Παπάζογλου σου έχει γράψει για. Μονομοριτζό, η πρώτη θεατρική παράσταση. Ήταν και φίλο σου, δεν ήταν. Και σε αυτό, άμα ψάξετε, θα βρείτε και τις φοβερές φωτογραφίες. Ο Νίκος ο Παπάζογλου, σε παρακαλώ. Κάναμε ένα δίσκο με τον Γιάννη, ο Πειραιάς Θεσσαλονίκη. Θέλαμε να ενώσουμε τα δύο λιμάνια. Και επειδή δουλεύουμε στην περασμένη σεζόν στο Δίχορδο. Ο Γιάννης, ποιος Γιάννης? Ο Γιοκαρίνης. Μας τον τραγουδάγαμε μαζί, ήμασταν κολλητάρια. Λοιπόν. Σάιμον Γκραμφάγκελ. Λοιπόν. Νομίζω ο Ζουγανέλης γι' αυτό. Όχι, ο Γιοκαρίνης. Τραγουδάγαμε στο Δίχορδο, εκεί στο Άρη το γήπεδο πάνω στη Χαριλάου. Και πολύ καλά, πολύ ωραία περνάγαμε μέσα στο Δίχορδο. Και λέω να κάνω την παρουσίαση του Δίσου, πάμε στη Θεσσαλονίκη. Ήταν και φίλοι και αυτά κτλ. Αν έχεις το Θεό σου, πες μου τώρα. Με τον Νίκο έγραψε τη μουσική σε ένα πολύ προχωρημένο έργο που είχε γράψει η Σύση, το Κοτσέρτο για ψάρια, έτσι και το ανεβάζουμε τώρα. Ναι. Κάθισε, δηλαδή δέθηκα κριτική γιατί έδωσα τόσα πολλά λεφτά για το υπέροχο σκηνικό. Αυτό δεν το έχω κάνει. Βγήκε κριτικός και είπε, γιατί θα έδωσε τόσα πολλά λεφτά για το σκηνικό. Γιατί ήθελα, βρε αδερφέ, με τρελάνε. Οι περισσότερες χορεύτες, πες την, δεν ξεχνάω το όνομά της, αρσή, το Σέικι, το Σάκης, δύο χορεύτερες, δεν ήταν, μια Ελληνίδα και μια Ρωσία. Εγώ την έφερα. Την Νάταλη. Η Νάταλη. Ο Παύλος την έφερα από τη Ρωσία, την κούκλα μου. Και και άλλους. Ο Μπαλέτο, ο Χουάστορο Αχιλλέας, πιτσιρικάς τότε, ήταν διευθυντής ορχήστρας. Ζωντανή ορχήστρα. Είσαι χορτασμένος, τα έχεις κάνει όλα. Κι άλλα τόσα θέλω να κάνω και έχω τη διάθεση. Δεν κουράστηκα, δεν είναι αυτό που λέω. Α, έκανα και αυτό. Μου λέει ο άλλος, από αυτά που έχεις κάνει, ποιος αρέσει. Άμα το πω, θα αποκλείσω το επόμενο που μπορεί να είναι και το καλύτερο. Επειδή έχει κάνει θέατρο, κινηματογράφο, σύριαλ, εμφανίσεις. Και κάθε είδος θεάτρου. Δηλαδή δεν συνομπαρεί τίποτα. Όχι, τα πάντα. Και εμπορικό και πιο. Ναι, στο πολύ εμπορικό. Ή στο πολύ. Τα πάντα. Τι μουσικά, τι δράματα. Δεν είπε εγώ είμαι αυτό. Δεν είμαι και τα άλλα. Εγώ πώ χαρακτηρίζω τον εαυτό μου. Όχι. Εγώ χαρακτηρίζω τον εαυτό μου. Ως Μάρλον Μπράντο νούμερο 2, δηλαδή ναι. Ρολίστας. Ναι. Μπορεί να παίξει από Ζεμπρεμιέ μέχρι Κάρακτερ, ναι. Τα πάντα, μέχρι ναι. Ρικάρδο Τρίτο. Αυτό. Τα άλλα όλα είναι. Την τηλεόραση την ευχαριστήθηκε, όλα αυτά τα guest star τέλος πάντων στα οποία συμμετείχε. Κοίταξε, έχουν γράψει εποχή. Και λόγω του YouTube τώρα τα ξαναβλέπουμε ναι, πολλά. Τι το ξαναβλέπω, τα βλέπω εγώ που δεν τα είχα είδα. Ναι. Και ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, Θανάση, λοιπόν. Ας πούμε από διάφορες σειρές, αυτό που έλεγα και που το βάλετε και στην αρχή. Του λέω εσύ σε μια δουλειά, λέω πάλι guest θα κάνω, έλεος. Πρώτα να γίνω star, μετά να κάνω guest. Έχω κάνει καριέρα guest star. Τέλος πάντων. Έχουν μείνει σαν αιωρούνται, ναι, που ναι. Λες εσύ διαδικτύ. Ναι, αιωρούνται. Ναι. Σαν δηλαδή, βρήκα φοιτητές που μου λένε αν δεν δούμε Τζακ Θεό κάθε Σάββατο στο Πανεπιστήμιο του Λονδίνου, δεν περνάει το Σαββατοκύριακο. Εάν δεν δούμε τις νυχτερίδες, τις καλόγριες που μπαίνει η Άβα με την Χρύσα. Ναι. Δηλαδή έχουν μείνει αυτόνομα. Εγώ μέχρι τρεις χάριτες έβλεπα προχθές στοιχεία και θυμήθηκα το ξυτζί, τι είχες κάνει. Που τον οδηγό στην Αδαμάκη. Μετά από αυτό το μάθημα που έκανα στη Αδαμάκη. Ναι. Ο ίδιος ο δάσκαλος οδήγησης μου λέει, ξέρεις ότι εγώ έδωσα δίπλωμα στην Αδαμάκη, το πραγματικό. Αλήθεια. Τι έγινε. Λέει, κατεβαίναμε την Αλεξάνδρα και ξαφνικά τα χάνει και βλέπει απέναντι ένα περίπτερο. Λέει, δεν ξέρω τι να κάνω, πάω κατευθείαν στο περίπτερο. Αυτό είπε στα Αδαμάκη τώρα. Αυτοί οι άνθρωποι που φύγαν, φίλοι σου, συνάδελφοι. Πολύ καλά παιδιά. Η Τζέννη, η Τζέσι. Η οποία Τζέσι δεν πάντρεψε βαθιά. Η Τζέσι είναι υπεράνω όλων. Πώς είναι εκεί, ότι συμβιβάζει, δηλαδή λες, ανακαλύπτεις ότι είμαστε θνητοί, ότι φεύγουν άνθρωποι. Είναι ένα σοκ. Έχω στεναχωρηθεί και στεναχωριέμαι κάθε μέρα. Ακόμα και με απρόβατα που συμβαίνουν με τον Χριστάκη, τον Χατζηπαναγιώτη, ναι. Προχθές. Καλά είναι ο άνθρωπος, ευτυχώς. Δόξα. Με τον Χριστάκη, το ιστορίες. Το κάναμε περιοδία και παίζαμε μαζί και ήρθε και έρθει και μου έλεγε Παύλο, πόσο χαίρομαι που έχω την ευκαιρία να παίξω. Παίζαμε ένα ντουέτο, δύο συνταξιούχους. Δηλαδή, δένεσαι με όλο τον κόσμο. Και το θέμα είναι ότι φεύγουν. Αλλά και φεύγουν και παλιοί. Εγώ δούλεψα. Εκτός από τον Κώστα Χατζηχρήστο που συμμετείχα μόνο σε ένα αφιέρωμα της ΕΡΤ 2 γι' αυτόν, με όλους τους άλλους τους original, τους κλασικούς, έχω παίξει. Με όλους. Με τα πάντα. Στιχερός. Χαίρομαι πολύ τεράστια, μα παμποτεράστια, διάβασα στο ίντερνετ. Να σε καλά, ρε Γιώργο Κωνσταντίνου.
διαφήμισε την παράσταση με τον Τότσικα που παίζουν στο Radio City. Μπράβο ρε παιδιά! Μακάρι δηλαδή. Έχεις φίλους, ε. Δηλαδή έτσι αισθάνομαι ότι μιλάς για τον έναν και τον άλλον. Δεν μπορώ να. Νιώθεις πολύ καλά με όλους. Και για όλους και όλους έχεις μια καλή κουβέντα. Επίσης εκτιμητέ. Δεν το λέει ναι, άλλος που όπου είναι έξυπνος και με όλους τα γέλα. Δεν είμαι έξυπνος. Ναι. Είμαι αυθεντικός. Ναι. Εάν εδώ δεν περνάγαμε καλά, δεν θα σας έλεγα τίποτα. Είναι πολύ απλό. Θα λέγαμε 5-6 τυπικούρες και θα φεύγαμε. Εγώ νομίζω εδώ τώρα, άμα κάτσουμε και άλλες 7 ώρες, ο κόσμος δεν θα πει όχι. Τους αγαπάς τους ηθοποιούς, ε. Ναι, πολύ. Πολύ. Αγαπώ και τους παράγοντες. Και τους ανθρώπους, συγγραφείς, σκηνοθέτες, όλοι αυτοί. Αγαπάω τα παιδιά εδώ. Δηλαδή, παρόλο που είναι μια σχέση αγάπης, μίσους αυτή η δουλειά. Δεν προλαβαίνεις να την αναπτύξεις. Ειδικά τώρα εντάξει, λίγο ψιλοκάθομαι, έτσι. Όλοι οι καλλιτέχνες πρέπει να ξέρετε, ειδικά τα παιδιά που δουλεύουν στα σύριαλ που είναι πάρα πολλά και καλά κάνουν, δεν προλαβαίνεις. Εγώ υπήρχαν χρονιές που όταν δούλευα με τον. Ήταν και ο μεγάλος ο Βέγκος, ο Γανάζης, στο Ακροπόλ με τον Χάρη Κλίντου, λέω δεν αντέχω ρε Χάρη. Το πρωί είχα γύρισμα, δεν θυμάμαι τι ήταν, Βέρα στο δεξί. Το απόγευμα βράδυ πήγαμε στο θέατρο και μετά από τις 12.30 ήμουν στις 10 εντολές και τραγουδάγαμε και το πρωί. Ναι. Και πήγαινα, θυμάμαι. Αυτά όλα γιατί τα έκανες μαζί, για... σου γιατί άρεσαν τότε όλα... σου βγαίνουνε. Α, τότε σου βγαίνουνε. Ναι. Λες σου τώρα βγήκαν, που λες να μην κάνει. Δηλαδή, δεν μπορώ να αρνηθώ εγώ το. Και δεν ήταν με σχέδιο. Τώρα μου πεις, ξέρω εγώ, έκλεισα χτες για μια θεατρική τελείως underground, σε ένα. Ας πούμε, interactive για σχήνη, το χρόνο. Για το χειμώνα. Για το χειμώνα, ναι. Να το πούμε αυτό. Βέβαια. Είναι... Να το πούμε, ναι. Εντάξει, μπορεί και να μην γίνει, αλλά θα γίνει, αφού τη συμφωνήσαμε τα πάντα. Το πεις, θα γίνει. Με κάλεσε ο συγγραφέας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Σε καλεί κάποιος, ας πούμε, έτσι, που είναι ο Ευάγγελος Σαμιώτης. Έχει γράψει ένα διαδραστικό interactive που παίζει και με το κοινό. Δηλαδή, ναι. Μακάρι να τα ανεβάζουμε, θα πάμε πολύ καλά. Εκτός και αν βγω ευρωβουλευτής και πάω Βρυξέλλες. Μακάρι. Έχεις κάνει εικόνα τον εαυτό σου στις Βρυξέλλες. Από τις προηγούμενες ευρωεκλογές με περιμέναν 150 άτομα. Και να σου πω και ποιος είναι μέσα, ο οποίος είναι ελληνολάτρης. Και το κατέβαζε και κάθε μέρα ήταν σε μαγαζί ελληνικό. Μου λέει ένας ευρωβουλευτής παλιός, δεν λέμε όνομα, πάρει και τον Μπαγλαμαδάκη. Μου λέει κάθε μέρα ο Γιούργεν θα είναι στην παρέα. Κάθε μέρα. Τρελάνουμε λέει σε βαβακάρι και σε τέτοια. Μακάρι, μ' άρεσε. Πάρε και μια λίρα. Πάρε και ένα και μεντζέ. Λίρα, λίρα. Πάρε και μια δύο έχω, αλλά δεν ξέρω να παίζω καλά. Δεν ξέρω, όπως είδα όταν... σε ένα τέτοιο εντάξει, βίντεο. Αυτά είναι όταν άκουγε η μάνα μου στο σπίτι, ξέρεις τι λένε. Πότε, όταν παίζεις φάλτσα ή τρεις ή το δοξάρι, λένε όχο, θα κοιμήσει τα κοσάρας. Δηλαδή, θα κάνεις να κοιμηθούν οι κότες. Να σου πω, με το Χάρη Κλίνς έχω πολύ συνδεδεμένο στο μυαλό μου. Ίσως γιατί τότε. Σας γνώρισα μαζί. Δουλεύατε μαζί. Δουλεύατε μαζί. Ο Χάρης. Και στο τα θέατρο. Λέω γρήγορα γιατί όχι, τα λέμε χιάζεσαι. Όμορφα και νομίζω ότι πας, ξέρεις, όταν πας σε μια εκπομπή και λέει τελειώνουμε σε δύο λεπτά, γιατί τι έχουμε να κάνουμε μετά. Δηλαδή, τι σημαντικό θα γίνει. Πώς φορές το λέω εγώ αυτό και με κοροϊδεύω. Ευτυχώς, παιδιά, εδώ έχουμε λάθος. Λοιπόν, ο Χάρης, κοίταξε, κατεβαίνουμε το Θεσσαλικό. Ο Λεμπέσης. Πήρε, όχι, ο Λιβαδάς πήρε το Λάκι και ανεβάζαν τις Ελλάδες στο Κάγκυλο. Μάλιστα. Στο Θερινό. Εγώ πάω στο πιο κεντρικό, θέατρο Πάρκ. Μαρκόπουλος, Καφενείο Νιελάς. Α, ίσως αυτή η παράσταση πω. Είχα γράψει και το δεύτερο μέρος. Αυτά τα λέει ο Καρδαβέλλας, ο φίλος του. Ναι. Και από εκεί κάνω μια άλλη περίπτωση. Η Ασπασία Παπαθανασίου που με ήξερε από το Θεσσαλικό, μου αγαπούσε πάρα πολύ, μεγάλη τραγωδό. Όταν έπαιξε η Ηλέκτρα στη Μόσχα, ας πούμε, γράφανε καλύτερη Ηλέκτρα δεν έχουμε δει παγκοσμίως. Μου έκανε μια πρόταση για ένα καλοκαίρι. Πότε πήρε η Βερούλη το Χρυσό Μωρέ, ξέρω να το 80 κάτι, 82. 84, 82. Εκεί, εκεί μέσα. Λοιπόν, και λέει θα ανεβάσουμε, υπήρχε το ημικρωτικό Πελοποννήσου με τους δεσμούς, λεγόταν το σχήμα το θεατρικό και έφερνε και πολλές άλλες εκδηλώσεις και λέει έλα να παίξεις. Τριγέο στον Αριστοφάνη, θα ανεβάσουμε Τριγέο, λέει, και θα είναι τιμή σένα και η παράσταση για τους ξένους ανταποκριτές στους Ολυμπιακούς. Και το φοβερό είναι, τη μέρα που παίζαμε το... Παίζω Τριγέο τώρα, ξέρεις, πω, Ειρήνη του Αριστοφάνη, η πρώτη, τον εγκαλούμε να το επιβεβαιώσει, η πρώτη μουσική σε θέατρο του Σταμάτη Κραουνάκη. Σοπλάκα η πρώτη, κάνεις, η πρώτη. Ήρθε ο Σταμάτης και δώσαμε πρεμιέρα στο Ξυλόκαστρο και μας γράψαν όλοι οι δημοσιογράφοι. Νεαρός τότε. Ναι. Λοιπόν.
Και εγώ είμαι λίγο στεναχωρημένος. Έχω την κάρτα του, η οποία γράφει: Μη στεναχωρίεσαι, Παύλο. Αυτοί που δεν ήρθαν θα χάσουν. Ποτέ δεν θα μας καταλάβουν. Την έχω την κάρτα, χειρόγραφη. Από πόσες ιστορίες έτσι. Μουσική ο Σταμάτης. Και το κουφό ήταν τη. Επειδή εγώ ξέρω, μ' αρέσει γιατί είμαι του free jazz. Free jazz είναι ο αυτοσχεδιασμός. Αυτοσχεδιασμός, ναι. Με σιγουριά. Όχι άρες μ' άρες κουκουνάρες, πάντα. Ναι. Τη μέρα που παίζουμε την παράσταση στο γηπεδάκι του γκολφ, τι είναι εκεί πέρα δίπλα του τένις, στα Ολυμπιακά ακίνητα, ναι. Στην Καλογρέζα, ναι, ναι, ναι. Ρίχνει ακόντιο η Βερούλη. Και την ναι. ώρα που λέω εγώ, ξέρω και εγώ, που κατεβάζω τις δύο θεές από, ακούγεται, από τον Όλυμπο η οπόρα και η θεωρία, εντάξει είχαν φέρει, έπαιζα γκάιντα ζωντανά και κατεβάζω τις θέες, εκεί την ώρα ακούμε ένα από τον κόσμο. Και λέω εγώ, ω Θεή, ευλαβικά σας προσκυνώ, διότι η Βερούλη πήρε το Χριστό. Έγινε ο χαμός. Δεν έγινε χιλιόδια. Να σου πω, πολλές ερωτήσεις έχω. Πολλές είναι και τέταρτο, οπότε περίμενε. Ο Καρναβέλας είπε άλλες δυο τις έχουμε κλείσει, να γίνει καλά. Με τη γυναίκα σου είστε από τότε μαζί. Από εκείνο, από τη σχολή. Κοίταξε τώρα, υπήρχε μια καλλιτεχνική συμπάθεια. Α, συμπάθεια. Κατάλαβες. Δηλαδή, όλοι ήμασταν, αλλά ρε παιδί μου, ξεχωρίζεις κάποιον, ναι, λες, ναι. Πω, ας πούμε, ο Θόδωρος όταν είδε εμένα και την Ανέζα, την Παπαδοπούλου, ήθελε να μας κάνει αυτό που λένε καλλιτεχνικό ζευγάρι. Ναι. Γιατί στο Μαχαγκόνι ήμασταν άπαιχτοι και δύο ναι. άπαιχτοι, ερμηνείες απίστευτες. Εκεί διαλέγεις, ας πούμε, επιλέγεις, τέτοια. Αλλά περισσότερο έτσι, με μία αίσθηση, με κουβέντα. Κουβεντιάζαμε τότε, ναι. κάναμε παρέες πολύ. Από ναι. τότε είστε παντρεμένοι, όχι. Παντρευτήκαμε όταν ήρθε η ώρα για να κάνουμε τη Χριστίνα. Την κόρη σου. Ναι, ναι. Και για να μπούμε στο θεσμό μέσα με τα γνωστά. Η Τζέσι σας πάντρεψε. Η Τζέσι. Πολιτικός γάμος, όχι θρησκευτικός. Πολιτικός γάμος, θρησκευτική βάφτιση. Με γυαλιά ηλίου παντρευτήκατε. Ναι, ναι, ναι. Γιατί? Δεν ξέρω, ήταν πολύ ροκ σκηνή. Όλοι πήγαμε. Με μαύρα γυαλιά. Δηλαδή ήρθε από το σόι της σύζυγης η μάνα της με αντιπροσώπους. Στο Δημαρχείο της Αθήνας. Ναι, ναι, ναι. Δεν προλαβαίναμε, κάναμε και πορόβες τότε πολλές. Ναι. Από μένα ήρθε ο αδερφός μου, αντιπρόσωποι. Ναι. Η αδερφή μου είχε παρεξηγηθεί, λέει, λέω, δεν ήταν. Δεν τις είχες καλέσει. Η Τζέσι, ο Βασίλης ο Σπηλιόπουλος που ήταν, ναι. δύο ναι, ήταν ναι. οι κουμπάροι. Λοιπόν, ο Βασίλης, αυτοί ήμασταν. Ναι. Και ήταν και μάρτυρες. Ναι, ναι. Πήγαμε εκεί. Η μαμά σου ζούσε τότε. Ζούσε η μαμά σου. Η μαμά μου, όχι, δεν ζούσε. Α, εντάξει. Ναι. Γιατί ποιος την άκουγε, με την ναι, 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 όχι. Όχι. Ναι, αυτά δεν υπάρχει. Ναι, όχι. Θα της πήγαινα κασέτα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα τα άκουγε με την Δευτέρα Παλαισία. Ένα είπε και το λέω στην κόρη μου. Έλεγε, γιατί με έβλεπε το ότι ήμουν ένα άτακτο άτομο. Με την καλή έννοια, με αγαπούσε όμως. Εγώ μπορεί να έκανα extreme καταστάσεις, αλλά κατά βάθος. Ναι. ναι. Μου λέει, λέω, έχεις ένα παράπονο από τη ζωή σου, παιδί μου. Εκτός λέω από αυτά τα. Γνωστά ότι μεγάλωσε τα παιδιά και περάσατε πόλεμους, Αντάρτικα, ναι. πίνες. Μου λέει, το πώς τα ποντιακά θα βάλω. Ναι, ναι, ναι. Να καταλάβω. Τεσόν το παιδί να ελέπω και σε αποθάνω. Δηλαδή, το δικό σου το παιδί να δω, ναι, αυτό δεν είναι πρόταση. Αυτή είναι υπερπρόταση. Ναι. Και βγήκε το Χριστινάκι και είναι αστέρι και αυτό. Μπράβο, μπράβο. Ναι, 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 ναι. Δεν είναι καμία σχέση με την υποκριτική κόρη σου, τίποτα δεν. Έχει τραβήξει μάνα πατέρα, δηλαδή, και εγώ ακόμα ψάχνω να δω τι θα γίνω σαν επαγγελματίας, ενώ φτάνω στις τελευταίες δεκαετίες. Παύλο μου, θέλουμε να σε ευχαριστούμε να μας πεις πρώτα. Πάρα πολύ. Τι έγραψε στην κούπα. Να διαβάσω εγώ τι έγραψε στην κούπα. Διάβασα. Λοιπόν, όταν οι αδύναμοι αμφισβητούν τη δύναμη των ισχυρών, αλλάζουν οι κοινωνίες προς το καλύτερο. Παύλος Κοντογιαννίδης, αυτό είναι τώρα. Παραποιημένο, ελαφρώς παραβρασμένο από τον Μπρέχτ. Μπράβο. Τελεία και Παύλος που λες και εσύ. Τελεία ναι. και Παύλος. Σε ευχαριστούμε τόσο πάρα, πολύ. Πάρα πολύ. Παιδιά, περάσαμε ναι. φανταστικά. Και δεν είπαμε ναι. τόσα πολλά πράγματα. Πέρασε μία ώρα τίποτα ήδη. Ναι. Έχουμε να κάνουμε μετά δυστυχώς. Ευχηθείτε μου μόνο ότι καλή εκλογή να έχουμε, διότι κατεβαίνουμε. Μακάρι, ναι. μακάρι κίνημα να εκλεγείς. Αυτοχών Ελλάδος θα το πούμε. Η κρατική τηλεόραση είναι, ανήκει στην ελληνική δημοκρατία. Στις ευρωεκλογές. Μας αγαπάει. Παλεύουμε. Σε ευχαριστούμε πάρα, πάρα πολύ. Και εγώ, και εγώ. Να πας στις Βρυξέλλες, να έρθουμε να σε καμαρώσουμε. Χαρήκαμε λοιπόν. Πάρα πολύ που σε είδα. Να κάνουμε εκπομπή από Βρυξέλλες. Σοκολάτες θα μας φέρεις. Ναι. Θα μας φέρεις σοκολάτες. Λοιπόν, ναι, ναι, ναι.